Eupenete, sigate, hate mellontos eren, tui, tu andros. Synhistemi gar humin tor Roberton, tuton, de non andra periton glotton, kai perites Hellenikes, glottes delon hoti, kai pases epimeleas axion. Hostis mele hamin logontina poies estai, periton en Αθηναίοις ἀνιαρῶν ἀνθρώπων. Τι είναι σε εσύ. Καούμονα. Χάριν. Προτέσατε. Χάριν σοϊόιδα ο Ιωάννα τέσσερους νούντε. Τι, πώς, καί πόθεν άρχισες τα ιδέην ουκοίδα ακριβώς. Χάιρο παρόν εν τέτε τε πόλην πάλιν, καί χυμάς το σου τους χωρών, ως εμογεδοκέι, νούντε, ίσως μάλλον κάλλιστον μοεδοκέι, το σου τους ανθρώπους νούντε, το σου του καλός Hellenizein dynastai kai nun μόνον φλουαρέσω λίγον λέγονται περί των Αθηναίοις τούτο εστίν Αθήνεση εν τei παλάι πολύ των Αθηναίων ἀνιαρῶν ανθρώπων haide estai ο λόγος περί του Θεοφράστου φιλόσοφου kai επιστήμονος ως περί πολλών, ως καί ο Αριστοτέλης έγραψε. Έγκαρ άνθρωπος ονόματι Τούρταμος, Θεόφραστος εστιν μόνον επωνυμίαν, εστιν επωνυμία μάλλον, τες ευγλωτίας χένικα, δια την ευγλωτίαν αυτού, ότι κάλλιστα είχε τους λόγους poiesin kai φιλοσοφέιν. Ερέσιος τούτο εστίν εκ τες πολέως εν τε σάμονεσο, kai huios knafeos τούτο εστίν άνθρωπος χοι knafeui kai ίσως ποιέι, kai ουρράπτε, αλλά εμποιέιτι tois hyphasmasin. Αλλά βασίγνωστος εστίν, kai per γράψας περί πολλών ως ο Αριστοτέλης, ότι τούτο το βιβλίο έγραψε βιβλιαρίδιον ως εν τοις μάλιστα αναγιγνώσκω εγώ και Κάιρο αναγιγνώσκω μετά των μαθητών της αιτία. Εν τούτο το βιβλίο ορθώς, χρένονται επέν καί τούτο, με βουλεστάει επέν περί τες ασχολίας καί τες σχολές παρά Θεοφράστου, καί εν τοις χαρακτέρσι, ότι μόι εμογεφάινεται, σχολέ εν ίσως πανταχού εν τούτο το βιβλίο έναι. Τι δε περί τούτο. Πάντα, ορόμεν εν τούτο το βιβλίο, εστίν ίσως είστε περί τίνος, περί ανθρώπων, πολλάκις ἀνιαρῶν, περί χαρακτέρων τούτο εστίν, περί έθων, τι εστίν τα έθη εστίν, ο φιλόσοφος, περί μάλλον ο φιλόσοφος σπουδάζει, τούτο εστί οι τρόποι των ανθρώπων. Νούντε, πόι έξεστην εμήν, πόι έξεστην το φιλοσόφο, το Αριστοτέλη, το Θεοφράστο, σκοπέιν τα έθη των ανθρώπων. Ίσως εν αγρόης, ογκόιδα. Ίσως καί εν το αγιαλό σχολάζον, ουδέν πράγμα. Ίσως δε καί εν τε πόλη, εν άστεϊ, εν ταις Αθήναις. Εν γαρ εκείνη τε πόλη πάντα έξεστην ιδέην, πάντα έξεστην θεωρέην και ακούειν ως περ
παραδείγματος χάριν το θέατρο, έχουμε καί ένα προς την παλάιστραν του στην φοητάν του διδασκάλου, ίσως εν τε αγοράζειν του το εστίν καί ονέισταί καί πολλέν τα όνια, ίσως καί φιλοσοφέιν εν κέποτινή, εν το λυκείο, εν τε ακαδημία, εν τε αγορά. Καί περί του θανάτου, καί περί του βίου διαλογίζεσαι καί διαλέγεσαι τοις φίλοις. Τι είναι, συγγνώμη, τι γίνεται ούτως. Τι δε χωρά ο Θεόφραστον εν άστεϊ. Πολλά έτεχος έιπον, καί πού χωρά το γιαούτα. Εν τε εκκλησία, ως περ την αγροικίαν πολλάκης χωρά εκκλησιάζον των άνθρωπων. Την κολακέιαν φάινεται, καί ίσως φανερά γίνεται εν ταις στοάες, εν χαις φιλοσοφούσιν οι άνθρωποι. Εν τοις θεάτροις εν χαις ουκ έξεστη χάπασιν θεάσασται των πολλών ανθρώπων διαλεγωμένων, αιλεγόντων. Καί εν τε αγορά, όπως είπαμε, καί παρά εν τοις παντοπολέιος, καί εν πάση τοις τόποις. Ως περ, καί τοις μπαλανέιος. Το σάουτα χωράτε, καί το γιάουτα, τα έθε των ανθρώπων. Ίσως ου πάσαι γνώριμο εισιν χαι λέξεις, καί δια τούτο ο Σαλεθός λέγω χιούμιν χρέ τούτον των βιβλίων αναγνώναι χίνα πάντα τα περί των ετών πριν έιστα του Αριστοτέλου εμπέτε χρέ τα περί τούτων σπουδάζεστε. Καλεπότερον καί ίσως εν αρχέ ράων. Τίουν περί τούτων των εθών καί τι ζητέει ο φιλόσοφος, τι ζητέει ο Θεόφραστος εν το βιβλίο. Άρα ζητέει εκείνα τα έτε των αρχαίων ηρώων, χωρίον δόξα του Αχιλλέως, το κλαίος, το αύτητον, hyperhου απέθανε ο έρος. Ταούτα γαρ έισιν, ίσως δίνομαι τούτο το ρέμα τι χρέσταει εν τάδε, τα προς τα έξω. Ίσως τα προς τα έξω έτε. Τα γαρ ηθικά έχει καί προς τα έξω, καί προς τα έσω. Παρά το Χομέρο, παρά το Ισπογετάις, χάπαντα, ίσως ουχάπαντα, αλλά τα πολλά, αποβλέπει προς την δόξαν. Καί της δόξα εστιν γνώμε εξωτερικαίος, όπως είπε. Παρά το Πλατωνί, παρά το Αριστοτέλε, ίσως άλλος έχει τα πράγματα. Ο γαρ Σοκράτες, ου περί εκείνες της δόξας, ίσως φιλοσοφέει καί περί εκείνες της δόξας των ηρώων, αλλά ερωτά, ου όπως αντινάιμεθα εις εκείνεν την δόξαν αφικέσται, αλλά τι καί πόια εστιν αρετέ. Ουδέν σαφές ίσως αποκρινόμενος όντως του πράγματος καί καλεποτάτου. Ότε Αριστοτέλες σκοπεύει τα πράγματα άλλως. Λέγε γαρ ότι ουκ ίσως εν αρετέ τινή περιχες ουδέν ίσμεν καίται εουδαιμονία καί τα περί των ετών, αλλά εν τε πράξη. Καί πράττοντες μανθάνομεν τι τα έθε, τι οι χαρακτέρες, ως λέγει ο Θεόφραστος, καί της εουδαιμονία. Κατά τούτο, χούτος μάλλον,
έλθομεν προς την σχολή. Ο Αριστοτέλης λέγει, όταν περί της ευδαιμονίας τα γράφει, ότι το καίει ευδαιμονία εν τη σχολή έναι. Ασχολούμεθα γαρ, να σχολάζομεν κα ίσως πάντες hoi tas ακροάσεις πογιούμενο τέμερον καί άουριον τάουτα παλιν καί παλιν αναπολέσουσιν, αλλά καγώ νουν τούτο ερώ. Ασχολούμεθα γάρ ή να σχολάζομεν. Καί πολεμούμε είναι ειρένεν άγομεν. Εστιν ουν σχολέ μέγα κτέμα προς την ευδαιμονία. Εστιν δε καί πράγμα επικίνδυνον. Τα δεωράτε τον Αριστοτέλη λέγον με ώρα με λίαν σχολάζες. Τι τούτο. Άρα σχολέ αρχέ πάντων καλών καί κακών. Τι δε γίνεται εν ταις πόλεσιν. Είδομεν εν ταις πόλεσιν χάπαντα τα έτε εστιν. Χάπαντα τα έτε ενεστιχεμήν ιδέην, χάπαντα τα πράγματα ακούειν εστιν παν δυνατόν. Για τούτο μπούλωμαι τauta του Αριστοφάνους αναγνώναι χυμήν. Ο πόλης, ο δικαιόπολης νουν παρεστήν εν τα εκκλησία καί αγροϊκός πως ον θεωρεί τα εν τα πόλη καί ενθυμέιτα καί τauta. Ο πόλης, εγώ πρώτιστος εις εκκλησίαν νοστόν καθέμαι. Καΐτα επέιδαν ο μόνος στένο κέχενα σκορδινόμαι πέρδομαι απορώ, γράφω, παρατήλωμαι, λογίζομαι αποβλέπων εις των αγρών ερένεσερών. Στυγόν μεν άστητον εμών ποτών, ως ουδέποτε είπεν «Άντρακας πρίο, ανθρωπέ». Ουκ όξος, ουδέ λαϊον, ουκ έδε πρίο. Αλλά ούτως έφερε πάντα κοπρίον απέν. Ούτως, τι ενθάδεν χωρόμεν, τέντετεν ίσως άθροησιν, συνάθροησιν των ρεμάτων και των λέξεων, ίσως δεικνύει χεμήν τις ο κίνδυνος, ίσως υποθέσομεν ίσως την ψυχήν περιπατούντες εν τε πόλη. Όταν γαρ σχολάζομεν, χάπαντα εξεστήν χεμήν ίσως εισβολέν εις εμάς ποιέ. Ώστε οι σχολάζοντες μόνον περί των καλών σπουδάζουν, ότι τούτο έστιν ότι ο Αριστοτέλης τίθεται ως μέγιστον κτέμα πάντων, μόνον τούτο, αλλά καί εν τε πόλη χάπαντα εις ίσως έξεστην πάντη πράγματι γενέσται κίνδυνος. Τι τούτο, γιατί τούτο, ότι όταν σκοπούμε των δύο των εν τε πόλη, νομίζοντες χάπαντα έναι μόνον περί του, πάντα γενέσται μόνον του ζεν χένεκεν, αλλά καί του ζεν, χρέ εμάς ειδέναι ότι μέγα κτέμα εστιν σχολέ, καί μέγα κακόν εξαutές γενέσεται ίσως. Νουν δε περί τούτων των χαρακτέρων, γιατί ότι οι χαρακτέρες χους ορώμεν εν το βιβλίο έσυν κίνδυνο, έσυν ίσως έθε επικίνδυνα ως είπον
Haos είπον κινδυνεύει εμάς κακός ποιέν. Καί πάντα ταούτα εστιν παραδείγματα κακίας. Εν το βιβλίο οράτε γαρ πολλά τριάκοντα έτοικος εστιν ως περιγράμματα, όπως οι πέιντες των εθών των αρχαίων. Καί περιχόν ο Θεόφραστος ουδέν λέγει. Έχουμε εν το συγγραφέματι πολλά και ήταν όσα μετά την τελεουτέν του Θεόφραστου και ίσως μετά πολλά έτη γέγραπτα όσα ούκε στην γνέσια, αλλά ο Θεόφραστος ουδέν λέγει περί των χαρακτέρων, αλλά μόνον επιδέγνωση αυτούς, αλλά ίσως δέγνωση αυτούς, επίδειξη που ήταν των χαρακτέρων. Και κατά τούτο τον σχέμα. Πρώτον, μεν λέγει αέ. Εν το συγγραφέματι, ορόμεν το κακία εστιν τούτο, αλλά τούτο ουκ εστιν του Θεοφράστου, μετά ταούτα το ιούτος εστιν ο άνθρωπος, τούτο εστιν ο κόλαξ, ίσως δε καί ο μπδελουρός, το ιούτος εστιν άνθρωπος χόιος. Μετά ταούτα με το χεν έχομεν καί απαρέμφατος του ορίστου. Ώστε, χόιον, ο δε άπιστος το ιούτος της, χόιος, αποστέλας τον πάιδα του το εστιν των δούλων, οψονέσοντα, του το εστιν έιστεν αγοράν ως οψονέσοντα το οψάριον, τα κρέα, τα πολλά. Αποστέλας πρώτον τον πάιδα οψονέσοντα, χέτερον πάιδα, πέμπεν μετά ταούτα, πεουσόμενον του το εστιν εκ του πυντάνεσтай, πεουσόμενοι πόσου επρίατο. Του το εστιν, πρώτον μεν, λέγε προς τον πάιδιον, «Όπαϊ, χόμιζε δε μόι μέγα κρέμα κρομίων», βούλετα η κρόμιο. Μετά δε ταούτα, στέλνει άλλον τινά, λέγον, «Άγε δε πютού, πόσου ο Ευέμπολος», όνομα του δούλου, επρίατο τα κρόμια. Τούτο πρώτο. Ώστε τούτο εσύ το σχέμα. Άλλα δε, ίσως άλλοις δε χρέτα εκάι ο Θεόφραστος, πολλάκις ταούτα τα σχέματα εμποιέει, εμπάλει εν τοις χαρακτέρσι, ίσως τοις χαρακτέρσι μάλλον, ώσπερ χωρίον το ικανός δεϊνός, αμέλεϊ δεϊνός, ερωτέσαι δεϊνός. Γιατί άλλο τούτο το σχέμα έστειν το ικανός, το δεϊνός, το αμέλεϊ δεϊνός, και αέι μετά τούτο έχουμε και απαρέμφατον. Δηλαδή τούτο, ότι όψομεθα πρώτον, ίσως είδομεν πρώτον τα παραδείγματα, ικανός δε, ίσως ραοντάδε, ικανός δε καί δίκας τας μεν φεύγεν, τας δε διώκεν. Καί όταν και τους κατένα οπογγυώσε, δεϊνός καί επί τους αρθρώους συναισθέκοντας πορεουθέναι αί φυγέν ποιέσαι μεταξύ κρεματίζοντα, καί δεϊνός προπέμψαι, καί δεϊνός προσάγεν ονετέν πλειοδιδόντα εδεπέ πρακότη, καί τα τοιάτα. Τι τούτο, ου πράγμα, στην μάλαχα λοιπόν αναγυγνώσκεν τούτο γούτος, αλλά ουδέν πράγμα, ου εστιν τούτο βούλωμαι χυμήν δέξαι, αλλά τούτο μάλλον το δεύτερο σχέμα, το ιούτος χόιος, δεϊνός, ικανός, αμελέιδε. Τι βουλόμενος τούτο ποιέει ο Θεόφραστος. Μπούλετάει, παρέχεν χεμήν εικόνα του όχλου. Χούτο οι άνθρωποι δεϊνόι εισιν. Καί οράτε έχουμε το ουκαί, αλλά πολλάκις τον αόριστον. Αλλά ου δεϊνός, ουκ εισιν δεϊνόι, ώσπερ όταν λέγομεν, όταν φάμεν τον Ισοκράτε ένα δεϊνόν λέγεν, αλλά τούτο ποιούσιν ότι εις το σούτον ίσως λαλίας έκον, ώστε ταούτα ποιέν, εις το σούτον ακαηρίας έλθον, ως το ιούτον
το ιούτο ποιέν, εστο σούτον τους χερέιας, έλθον ως αμέλεοι τούτο εστίν, αέι νάι ματοντία τούτο ποιούσιν, τάουτα, εμπρόσεν παντών των ανθρώπων πράξαι. Κάιπερ όντα, ίσως χαμέ χρε, εν τε πόλη ποιέν. Κάι χούτος, παρέχοντες εμήν μέγαν όχλων. Τι δε τούτο. Οι άνθρωποι που χωρούμεν συνδιατριβώντας εν τοις χαρακτέρσιν, αέι άλλο τι ποιούσιν, αέι δε, οι ίσως όχλων παρέχοντες άνθρωποι, τούτον άλλο τι ποιούντον, έρχονται. Χοιον τούτο. Περί του λάλου λέγει τούτο. Ο λάλος εστιν ως της πολλάκης πολλά λέγει. Καί χάπασιν. Το ιούτος εστιν χοιος το εν την κάνον τι είπεν. Τούτο εστιν εγώ νούντε χάιρε σου τι λέγει. Ναι, ότι ουδέν σου ουδέν λέγεις. Ουδέν λέγεις, ουδαμός, ουδέποτε, ουδέν λέγεις. Και ίσως χωρώ ότι κάκιστα ποιούμαι τους λόγους, χωρώ τον άντρα καθέουδοντα και λέγω, τι λέγει, χάιρε, τι πράττεις, πώς έχεις, κάιπερ καθέουδοντα, συγγνώμη έχε, κάιπερ καθέουδοντα, τάουτα λέγει. Τούτο εστίν, εγέιρεοι τους ανθρώπους καθέουδοντας μόνο τούτου χένεκα είναι λαλέει. Είναι λαλέσει. Και αέι τους άλλους, άλλα ποιούντας, υπολαμπών, είτε προσαγορεύει, είτε εγέιρεοι, είτε άλλο τύπο γέι. Τούτο εστίν, άλλο παράδειγμα παρέχοχημήν, συνονέιtai υφικρατίδας, και υφικρατίδας εστιν υποδέματα, τα υφικρατίδα εστιν υποδέματα, μάλα πολυτελέ υποδέματα, και αέι, τούτος εστιν ουκ έγραψα, αλλά εστιν ο κόλαξ. Ο κόλαξ αέι συνονέιtai, και συνδιατριβέει, και αέι περιπατέησουν το ανθρώπο το κολακευόμενο. Αέι. Και λέγει, τι λέγει. Εντάτε φέσαι, ουφέσα. Φίλε, σου έχεις τον πόδα εουρυθμότερον του υποδέματος. Τούτο εστίν ο πούς σου εστίν κάλιστος, και κάλιον του υποδέματος. Κάιτα το ιάουτα. Αέι ουν, ούκ αέι, αλλά οι πλέιστοι των χαρακτέρων αέι διαφτέρουσιν την σχολήν των Αθηναίων. Και τούτο ποιούσιν, τούτο δεικνύσει ο φιλόσοφος κατά τούτων των τρόπων. Δεινός δε τούτο ποιέει καί τοις πολίταις, καί τοις ξένοις, καί όψονόν τούτο ποιέει, καί εστεκός τούτο ποιέει, ώστε εμάς ίσως αισθάνεσται το όγκος των πραγμάτων δια των όχλων των λέξεων. Τι είναι τα έιδε, ίσως στην... Ναι. Τι είναι τα έιδε, τούτο είναι τα έιδε των χαρακτερών, τα έιδε των εθών. Ου πάντα, αλλά ολίγα. Πρώτον μεν, οι χαρακτέρες, ten σκολέν τους λόγους διαφτέροντες. Τούτο είναι οι άνθρωποι, οι λέγοντες, διαλεγόμενοι, διαφτέρουσιν ten σκολέν άλλων ανθρώπων. Ως πέραν τα δε οράτε, στην άνθρωπος ίσως λάλος, αδολέσχες γαρέστην άνθρωπος χωρίς αέι λέγει, συνεχώς καί έχον φλουαρέι. Ο κολακεύει τους ανθρώπους του είναι ποιέι, ο περίποιες εγώ, ο περπεπόιεκα άρτη εγώ, λέγον περί των υποδημάτων καί του κάλους των ποδών. Ο λάλος έστιν καλεπών πολλάκις την διαφοράν μεταξύ του λάλου και του λογοποιού και του αδολέσχου, αλλά
τούτο σχεδόν τι είπε ο Θεόφραστος, τούτο το πρώτο. Καί, humanities δε, ως οικός, γιγνώσκεται παραδείγματα του γιου των ανθρώπων. Ως περαιγώ, οράτε, καί ακούετε των λογοποιών, των λάλων, των αδολές. Είναι ίσως άπαντα άμα. Καί τα το γιάουτα. Καί για τούτο έστιν, ίσως χέδε έστιν η αιτία, διές εγώ μάλιστα αγαπώ καί αναγιγνώσκω δόμενος τούτο το βιβλίο, τούτο εστίν τους διαλόγους εγκέιταει το βιβλίο. Ως περεντάτε οράτε το εστίν ο έιρον, ως της ουδέποτε ουδαμός ουδέν αλεθές λέγει. Ίσως τα αλετέ λέγει, αλλά με εμπουλόμενος, ότι ουδέν λέγει hon entymeitai. Τι λέγει ουν? Ίσως ούτως ο ανέρ εξεγέιtai τι. Ο δάλλος λέγει ουκ υπολαμβάνω. Ίσως ου πιστεύω. Άλλο τι λέγει, ουκ εμόι. Εγώ ου πιστεύω σόι, άλλο τι λέγει τα τάουτα. Ίσως θάουμα μέγα πάσχον λέγει το παράδοξον μόι το πράγμα. Ο δάλλος, μόνον τούτο ποιέι, το Απόλλωνη εούχεταί, καί ελπίζει την συνουσίαν ίσως των άνθρωπων, τη συνουσία τέλων επί την συνουσία. Ούκο ήταν την πούλωμα επέιν, αλλά τούτο. Ουδέν πράγμα. Άλλος της λέγει, τι λέγεις, ουδέν ακέκοας. Το κόμμα είσαι ευοχέισεν καηνών λόγων. Τούτο εξαιστεί ημίν επέιν, καί αρχόμενο των λόγων. Δεύτερον δε, χόιτεν σχολέν διαφτέιροντες δια την ακαϊρίαν την εμπειρίας έλλειψη. Ως πέρχο ακαϊρός, ως της ουδέν εν Κάιρο ποέ, ο άπιστος, έδε οράκατε εν αρχομένου μου των λόγων τούτο εστίν, ως της απέστειλε των δούλων, ίσως δύο δούλους εστεν αγοράν, ο απονενοεμένος, ο ανάισχυντος χάι εντάδε ο ψημαθές ως μπούλεταί, φάινεσταί κρέιτον των νέων. Εισιν καί ίσως εντάδε ουκαέι εγώ χλεουάζον καταγγελώ των καρακτερών, χόιτεν σχολέν διαφτέιροντες διά την απαϊδεουσίαν καί αυτό τούτο, ως εμόγεδοκέι, δείκνουσι όπως τούτο το βιβλίο εστιν βιβλίον Αθηναίου τινός. Ίσως ουκ Αθηναίου, αλλά άνθρωπος αστέιος, ανθρώπου αστέιου καί επιδεμόν εν τα πόλη. Ο μπδελουρός, τούτο εστιν καί απάιδευτος άνθρωπος, στις ποιέι πράγματα αεδέ, ο αεδές, ο δυσχερές, ο αγροϊκός. Τι τούτο? Ίσως ούπο. Ο αγροϊκόι, τι είναι σε ίσινο, καί πόιοι. Ίσως είστε humanities, αλλά το κεφάλαιον εστιν αυτούς με έναι αστέιους, με έναι εκ του άστεως, εκ της πόλεως, αλλά εκ των αγρών. Καί δια τούτο, μόνον ίσως δια τούτο, χλεουάζει αυτούς ο Θεόφραστος. Εντάτε, να γνωσόμεθα λίγον εξαιστήν τούτο εσμεν ου πλαισίον του τέλους, τα του κόλακα, τα του κόλακος. Τον δε κόλακα, hypolabojαν της, τούτο εστίν εξαιστή εμίν, λέγειν φάναί τον κόλακα έιναί το ιούτον τίνα, ώστε άμα πορευομένο επέιν ενθύμε όφιλε. Ως αποβλέπουσιν προς σε οι άνθρωποι, τούτο εστίν, σου, αέι, περί σου αέι πάντες τα κάλλιστα λέγουσιν.
Kai synonúmenos επικρατείδας των πόδα φέσαι έναι ερουιτμότερον του υποδέματος, kai πορεωμένου του hetairu, του εστίν όταν ο hetairos πορεου έтай προς την των φίλων, προδραμών εϊπέν του εστίν ο hetairos εν ταδεστίν, ορώμεν εκέι hetairon άλλον τινά, όδε κόλλαξ λέγει μένε. Εκείνος έρχεται προς σε και μετά ταύτα έρχεται πάλι λέγον προέγγελκασε. Μετά ταύτα τον αδολέσχεν, το ιούτος χωρίος χον με γιγνώσκε, τούτο παρακατεσόμενος, ούτως ως περαιγώ, ου γιγνώσκωσε, αλλά παρακατίζομαι πλαισίων, καί άρχομαι λέγον εγκόμιον τες εμαουτές γυναίκος. Ώστα εγγυναίχε εμέ εστιν καλήστε πάντων των γυναικών των Αθηνών. Καί μετά τα άουτα χώτες νυχτός έιδενε νύπνιον διεγέσασтай, καί μετά τα άουτα ότι έχεν επιδέυπνο εξέρχεται. Τέλος δε, καί τούτο εμπουλωμένο πάλι επέν, λέγει περί του αγροϊκού. Ως εστίν το ιούτος της χωρίος κykαιόν απειόν, εις εκκλησίαν πορεύεσται, ο κykαιόν εστίν πόματι ως ου χέδιστα ως ζεϊ, καί το μύρον φάσκεν ουδέν του τούμου χέδιον ως ζεϊν, τούτο εστίν ότι το τούμον είστε τιέστην εγάρ εστίν μπότανα της, λέγει ότι μπότανα εστίν χέδιον του μύρου. Καί μεγάλε φωνέλα λένε, καί τα το γιάουτα, καί μετά τάουτα, ότι εστίν καί εγγελόιον, επάλλο μεν μεδενή μέτε ουφράινεσται, μέτε εκπλέτεσται εν τα εισοδόις, τούτο εστίν εν τα εισοδόις εν χάις είσιν, χόι πολίταί, χόι αστέοι, μεδενή ουφράινεσται, μέτε εκπλέτεσται, αλλά όταν δε είδε μπουν αιώνων ετράγων, εστεκώστε ωραίν, καί λέγεν, μέγα πράγμα. Το γιάουτα, χλεβάζουσιν χόι Αθηναίοι. Τούτο στην, τι έχουν έιπεν είναι τέλος που γέσουμε τις συνουσίας και τις πραγματείας. Το πρώτον, ότι ορθώς λέγει ο Αριστοτέλης φέσας ότι εστιν μέγα ακτέμα σχολέ. Εστιν δεκάι επικίνδυνον πράγμα καί θέμα, ίσως μάλιστα εν τε πολλοί, καί εν χε είσιν το γιάουτα τα έτε, εστιν το γιάουτα τα έτε, όχλον παρέχουσιν εμήν. Καί αέι έχετε εν τε σχολέ τούτο το κίνδυνο. Εν τέλει, καί εμπουλόμεν προστέινα ίσως τα έθε, τα κατά των Αθηναίων, ουκαέι καλίστα, καί ουκ αέι κατά των λόγων έναι, αλλά μέγα τι πράγμα τις σχολές και ήταν το βιβλίο, τούτο αναγνώνει. Τούτο συν. Κάιπερ εμείς δε σχολάζοντες άλλος πως καί χοι Έλληνες καί χοι πάλαι έξε στην εμήν σχολάζοντες αναγιγνώσκεν των Θεόφραστων καί τα περί των ετών σκοπέν. Ώστε σχολάζοντες χυγιάινεται καί εισαутής. Carrieri dexas in falintis salida metta tu emesa. Ναι, τούτο λέγει πολλάκις ο αδολέσχες. Χτες έμεσα. Πού εστίν? Ύστερον. Χτες έμεσα. Τούτο. Ano.
Adolescias. Adolescia. Ναι, hay υποθέσεις και επίτες γενικές παρά του Θεοφράστου. Τούτες είναι αδολεσχίας, και μπδελουρίας, και τα τοιάουτα. Ούτως έχει. Άλλον ερώτημα, τι ρωτάν βουλέστε. Ίσως απίτεων εις τας κλίνας, είναι κατεούτες ομεν πάντες, ου βούλωμαι ούτε εγώ αδολέσχεσον χυμήν όχλον παρέχειν ετή, ώστε ίσως τέλος πογέσω με Καλώς. Λέγε. Σε αιτία του γράψεως της χαρακτήρας. Ναι. Τούτο εστιν, μέγα ερώτημα ερωτάς σου φίλε. Το ερώτημα είναι τι σε αιτία τις γραφές του, στην Τίνος Χένεκα έγραψε ο Θεόφραστος τους χαρακτήρες. Εστιν καλεπών είπεν, ίσως κατά την φιλοσοφία του Αριστοτέλους σκοπέισται τας πράξεις. Τούτο εστιν παράδειγμα πράξεων ανθρώπων εν τη πόλη. Εστιν τούτο εμπουλόμεν δέξαι, αλλά ίσως ουκ ορθώς εποίησα, την πόλην έναι τόπον καλίστον προς το τούτο ποίεν. Τούτο εστιν έξεστιν εν εκείνο το τόπο, εν χω παντοδαπόι καί παντόιοι άνθρωποι παρέησιν, πάντα τα έτε χωράν. Kai entumeistai, kai skepsastai. Kai dια τούτο, ο Θεόφραστος παρέχει χεμήν παραδείγματα κακών ηθών, μόνον κακίων και κακών ηθών, ίσως, ουκίσμεν, ότι ουδέν λέγει, ίσως είναι με ταούτα που ιεσόμεν. Είναι άλλος πως έχομεν. Kai ότι έιδομεν τούτε στην ταούτα το πολλάκις δεινός λέγεν, το πολλάκις ικανός λέγεν, και η ειρωνία, όπως είπεν, το ειρωνία, όπως είπεν, χρέστα, η πολλάκις, ίσως ταούτα σε μάινε και τούτο επιδέγνωση. Τον Θεόφραστον που λες εμάς ταχαν πως διδάσκην κατά τα έτη. Άρα έστιν ίσως παράδειγμα πρακτικών, όπως είπεν, τες του Αριστοτέλους φιλοσοφίας, κατά τον έτο. Το. Εγώ. Ναι. Η γιά είναι θεούν, καί, καέρετε πολλά.